Γεια σας παιδιά, είμαι ο Γιώργος. Ξέρω έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό βίντεο. Πράγμα που μου αρέσει να κάνω αλλά δεν προλαβαίνω ποτέ. Ξέρω το username είναι αντίθετο στο παιχνίδι που παίζω. Ναι, είναι αντίθετο. Και οπότε θέλω να σας πω ότι θα σταματήσω να παίζω Roblox. Που κάτι έχω αρχίσει να κάνω γιατί έχω να παίξω Roblox κάνα μήνα. Έχω σταματήσει να παίζω Roblox. Πιο πολύ μιλάω με τους friends μου. Και απλά δεν κάνω τίποτα άλλο από το να μιλάω με τους friends μου. Απλά θα τιμήσω το Roblox έχοντας username στο YouTube GRobloxAs. Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος να τα αλλάξω. Δεν είναι κακό το username, απλά είναι λίγο, ξέρετε, για ένα κανάλι με τους 15, πόσους έχω subscribers, να έχει ένα απλό username. Πάμε στο παιχνίδι. Έχω να παίξω πάρα πολύ καιρό. Ένα λεπτό. Οκ, πάμε. Βλέπετε έχω αρχίσει λίγο πιο πριν. Είχα κάνει ένα temp 7-8. Και about that, γιατί δεν είμαι και τόσο χάλια player. Είχα ανεβάσει ένα βίντεο που το νίκησα, αλλά το διέγραψα από το κινητό γιατί κάνω τέτοια. Κάνω βίντεο από κινητό. Clickbait! Γιατί βαριέμαι απλά να ανεβάζω από υπολογιστή, γιατί είναι λίγο πιο περίεργη η διαδικασία. Και έτσι το έσβησα από το κινητό και σβήστηκε και από το YouTube γιατί είχα κάνει μία... ναι. Ναι, σχετικά με αυτό. Το είχα σβήσει σε ένα βίντεο που το είχα νικήσει γιατί το έδανε μερικοί και αυτοί που το έδανε παρακαλώ να γράψουν κάτω στα σχόλια ότι όντως τον νίκησα, γιατί παίζει να μην με πιστεύετε, γιατί είμαι από τους χειρότερους στον κόσμο, ξέρω εγώ. Καλά, μόνο που περνάω αυτό δεν είμαι και ο χειρότερος στον κόσμο, γιατί άμα δείτε μερικά βίντεο από προ που βάζουν Age 1 μέχρι 100 ages να παίξουν Geometry Dash, δεν είναι χειρότερο και καλύτερη. Ναι. Attempt 13. Θέλω να τονίσω ότι είμαι χάλια. Δηλαδή δεν το έχω ξαναπαίξει αυτό το παιχνίδι λίγο πριν αρχίσει το κανάλι. Αυτό το κανάλι το έχω αρχίσει ήδη. Όχι, εντάξει. Το κανάλι το έχω αρχίσει πάρα πολύ καλά. Παλιά. Άρχισα να ανεβάζω βίντεο. Ωραία φίλε. Κολλάει ρε. Άρχισα να ανεβάζω βίντεο κάνα 3 μήνες πριν, 4. Αλλά είχε γίνει η ίδια βλακεία που είχε γίνει και με το προηγούμενο βίντεο και σβήστηκαν. Έπαιζα Roblox τότε. Κόλλουσε υπερβολικά πολύ γιατί έπαιζα από άλλο κινητό. Το οποίο κινητό κλάταρε και απλά από εκεί ανεβάζω τα βίντεο. Δηλαδή τώρα μιλάω στο account μου GRobloxAs, όχι στο Γιώργος Πι, ναι. Που ανεβάζω τα βίντεο. Τώρα είμαι από ένα άλλο κινητό. Δικό μου επίσης, αλλά δεν έχει τη δυνατότητα να ανεβάζει πολύ εύκολα. Και εκείνο απλά δεν έχει τη δυνατότητα να παίζει games. Οπότε έχω κάνει αυτό το πράγμα. Έχω ένα συμμαθητή που και αυτός έχει YouTube κανάλι, αλλά το έχει σταματήσει. Και επειδή θέλω να το συνεχίσει, γιατί θέλω να τον περάσω, ναι. Επειδή θέλω να το συνεχίσει, please κάντε subscribe στο, λέγεται Χακεράρας. Κάντε το subscribe, σας παρακαλώ. Είναι ο καλύτερος μου φίλος. Έλα ρε, ναι ρε, let's go. Έτσι και δεν κάνετε subscribe. Έτσι και δεν κάνετε subscribe. Έτσι και δεν κάνετε subscribe. Ναι ρε φίλε. Ναι. Χωρίς κανένα stay by the way. Δεύτερη φορά στη ζωή μου.
Ναι. Δεύτερη φορά στη ζωή μου, ρε. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε τη δεύτερη πίστα. Back on track. Τη μισούσα αυτή την πίστα. Γιατί παραλίγο να την περάσω και έκανα high score στο 86%. Επίσης, είχα πάει ένα κόλλημα με τη μουσική της, μπρο. Τώρα είναι Χριστούγεννα και εγώ το καλοκαίρι την έπαιζα. Yo. Είναι λες και την έχω μάθει απ' έξω. Που αυτό έχω κάνει. Ναι. Η ζωή μου. Καταλάβατε ότι κάνω βίντεο στο μπαλκόνι μου από κάτι περιστέρια, γιατί το στούντιό μου είναι σε άλλη πόλη. Ναι. Είμαι διακοπές. Καλά Χριστούγεννα. Είναι 26 ρε. Τι 26 ρε. 28. Ξέρω εγώ. Κάπου εκεί. Ανάλογα πότε θα το ανεβάσω. Ή πότε θα ανέβει. Αυτό λέγεται rage του πρωτάρι. Δεν ξέρω γιατί γελάω. Για να φαίνομαι πιο αστείος. Αλλά δεν είμαι. Πικρή αλήθεια. Όπα ρε. Όπα ρε. Όπα ρε. Πήγα να την πατήσω. Καλά το πάω. Δεν ξέρω αν είχα φτάσει. Ναι, είχα φτάσει, το θυμάμαι το πλέον. Όχι! Όχι! Ρε, είμαι έτοιμος να κλάψω, ρε. Στα 94 από μία βλακή. Ναι, αυτό παρά ήταν βλακή. Την είχα ακούσει τόσες φορές αυτή τη μουσική που πέρασαν σχεδόν 6 μήνες και ακόμα τη θυμάμαι. Απλά δεν την τραγουδάω για να μην φάω κανένα copyright. Αν και θα μου πεις 15 subscribers, έχεις τι copyright μου φας. Άμα θυμώσαι θα το λήξω αυτό το βίντεο στη μέση, ρε. Το βίντεο έχω σκοπό να πάει 12-13 λεπτά για να το δει και κάποιος. Είναι κρίμα. Εγώ κάνω κόπο και εσείς ούτε ένα subscribe. Ένα κλικ είναι. Για μερικούς. Για μερικούς είναι ένα tap. Δεν ξέρω και πώς λέγεται. Ναι. Έστω ένα like δηλαδή. Έστω ένα like, έστω. Εμένα ο κόπος μου είναι ένα βίντεο συν το edit και εσάς ο κόπος σας είναι ένα κλικ. Άντε και ένας λογαριασμός να βάλετε άμα δεν έχετε. Okay. Παίζει να φάω κανένα clickbait από τον Μάνο, ξέρω εγώ, μόλις δει κανένα από τα βίντεο μου. Πού κολλάει αυτό, βοήθεια. Λοιπόν, σήμερα έχουμε χορηγία. Αυτή η χορηγία είναι Roblox σας. Κάντε με subscribe. Και επίσης θα κάνω accept σε friend request στο Roblox μόνο αυτούς που με έχουν κάνει subscribe. Οπότε άμα έχετε κάνει subscribe και πάτε σε ένα βίντεο στα comments και βάλετε το username σας στο Roblox και μετά με κάνετε friend request, θα σας κάνω accept. Έτσι ώστε να χτίσουμε τους 200 friend που ονειρευόμουν. Όχι, εντάξει. Ποτέ δεν το ονειρευόμουν, γιατί κάποτε είχα τόσους, αλλά εγώ τους έκανα friend request. Boy!
Έλα. Ναι! 2 πίστες σε ένα βίντεο! Ναι! Λοιπόν, παιδιά, τα λέμε σε κανένα μήνα. Ή για εσάς που βλέπετε τα βίντεο μου κάνα 2-3 χρόνια μετά, τα λέμε σε λίγα δευτερόλεπτα, ξέρω εγώ. Bye!